1-2. Φεράν Τόρες είναι ο GOAT. Ξεγελάει τον κόσμο να τον πουλήσουμε 70 εκατομμύρια. Καλησπέρα σας, καλώς ορίσατε σε ένα καινούριο βίντεο του Goal Post Show. Από ό,τι βλέπετε είμαστε πίσω στο ίδιο setup με το προηγούμενο βίντεο. Είμαστε από απόσταση. Θέλουμε να μας πείτε αν σας αρέσει αυτό το setup, ώστε να συνεχίσουμε έτσι. Αυτή τη φορά είμαι μόνος μου στο βιντεάκι. Λείπει ο RG. Εντάξει, δεν θα κάνουμε πάλι αστεία για το ότι τον έχουμε παγάγει ή το ένα τ' άλλο. Είναι διακοπές το παιδί, ας ησυχάσει, του έχω δώσει ρεπό, εντάξει, έχει φύγει. Και σήμερα έχουμε ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα να συζητήσουμε. Πιστεύω θα αρέσει και σε αρκετό κόσμο. Το σκεφτόμουν και εγώ ίδιος γενικά αυτές τις μέρες, οπότε είπα ότι είναι μια ωραία ιδέα να το κάνω. Και αυτό το θέμα δεν είναι άλλο από τη χρυσή μπάλα. Ειδικότερα μετά τον τελικό του Μουντιάλ, που έχουν ολοκληρωθεί πλέον όλα τα πράγματα, έχουμε νομίζω μια πολύ καλή εικόνα για να μπορούμε να κρίνουμε ποιος παίχτης ίσως έχει παραπάνω πιθανότητες να την κατακτήσει. Οπότε, χωρίς να το απολογώ, έχω βρει 8 παίχτες που θεωρώ ότι έχουν τις περισσότερες πιθανότητες σε σχέση με άλλους. Τους έχω τοποθετήσει σε μία λίστα. Θα τους πάρουμε έναν έναν, θα λέμε 2 λόγια και θα λέω όποιος πιστεύω από αυτούς ότι έχει σοβαρές πιθανότητες να την κατακτήσει όντως. Δηλαδή είναι από τα top φαβορί. Νούμερο 1, ο παίχτης ο οποίος έχει διτσάρει την Μπαρσελόνα και έφυγε το 23. Εντάξει, δεν θα μείνουμε σε αυτό. Παλιά ξεχασμένα. Μιλάω για τον Ουσμάν Ντεμπελέ. Ο Ουσμάν Ντεμπελέ, ο νικητής της περσινής χρυσής μπάλας, φέτος έχει κάνει πάλι πράγματα. Είναι πάλι πάρα πολύ καλός. Δεν είναι όπως πέρυσι. Παρόλα αυτά, έχει καταφέρει να ξαναπάρει το Champions League με την Παρί. Έχει καταφέρει με τη Γαλλία να φτάσει στη ημιτελικά. Ξέρω ότι η Γαλλία ήταν underachievement αυτό. Όμως και πάλι δεν είναι μικρό επίτευγμα. Το μόνο που με χαλάει στο Ντεμπελέ, στο να τον έβαζα, ας πούμε, στα top φαβορί, είναι ότι δεν είναι ότι του λείπουν τα τρόπια, δεν είναι ότι του λείπουν στατιστικά ή ότι του λείπει κάτι. Αυτό που εμένα προσωπικά δεν μου κολλάει πάρα πολύ είναι ότι δεν ήταν ούτε στην Παρί ούτε στη Γαλλία ο καλύτερος παίχτης, που για μένα μετράει πάρα πολύ. Ο παίχτης της χρυσής μπάλας σε κάποια ομάδα που κατακτάει κάτι, σε κάποια ομάδα που κάνει κάτι, να είναι ο καλύτερος παίχτης. Ο Ντεμπελέ δεν ήταν ο καλύτερος παίχτης. Οπότε, εγώ προσωπικά δεν θα του δίνω τη χρυσή μπάλα, δεν τον θεωρώ top 3 φαβορί. Για τέτοια φαβορί μιλάμε, δεν μιλάμε γενικότερα για δεκάδα. Προφανώς και είναι στη δεκάδα ο Ντεμπελέ, αλλά για top 3 εγώ προσωπικά δεν θα τον έβαζα. Αλλά μέσα στην εξάδα, πεντάδα πιστεύω θα είναι. Επόμενο στη λίστα, ο αρχηγός της Εθνικής Ισπανίας. Η νέα επιθυμία του Φλωρεντίνο Πέρεθ, ο Ρόντρι. Ένας παίκτης ο οποίος ήταν καταλυτικός με την Ισπανία, ήταν ο MVP. Δίκαιο, διαφωνώ, αλλά δεν θα επιμείνω σε αυτό. Ο Ρόντρι ήταν απίστευτος με την Ισπανία. Με τη City δεν θα το έλεγα, δεν θα έλεγα ότι ήταν απίστευτος, θα έλεγα ότι ήταν απλά καλός. Οπότε από το club football, στο level του club, ο Ρόντρι δεν πιστεύω ότι έχει προσφέρει τόσα πολλά. Αντιθέτως όμως, στο international ήταν από τους καλύτερους παίκτες της Ισπανίας, δεν ξέρω αν ήταν ο καλύτερος. Μπορεί να ήταν και ο καλύτερος. Δύσκολο να το πεις, γιατί ήταν μια ομάδα η οποία ήταν πολύ all around, είχε πάρα πολλούς παίχτες που κάνανε πράγματα. Δεν ξέρω αν ο Ρόντρι ήταν ο καλύτερος παίχτης. Με δυσκολεύει λίγο, γενικότερα να την πάρει και μέσω στη χρυσή μπάλα, όπως έχει κάνει και ο ίδιος πριν 2 χρόνια. Σημαίνει ότι κάτι πρέπει να κάνεις, το οποίο να πρωταγωνιστήσεις. Ο Ρόντρι δεν νομίζω ότι ήταν πρωταγωνιστής ούτε στην Premier League, όμως ούτε και στο Μουντιάλ νομίζω ότι ήταν ο νούμερο 1 πρωταγωνιστής της Ισπανίας. Θεωρώ ότι ο Ρόντρι, μόνο και μόνο επειδή πήρε το MVP στο Μουντιάλ, θα παίξει λογικά στην πεντάδα, δηλαδή θεωρώ ότι θα είναι στο top 5 της χρυσής μπάλας. Δεν θεωρώ ότι θα την κατακτήσει και κατ' εμέ δεν αξίζει να την κατακτήσει. Οπότε εγώ προσωπικά, σαν άποψη, θα τον έβαζα στο top 5, αλλά όχι τριάδα. Επόμενο στη λίστα, ο οποίος, παιδιά, είναι το ανάποδο από τον Ρόντρι. Είναι ένας παίκτης ο οποίος δεν έχει Μουντιάλ, γιατί δεν έχει συμμετάσχει στο Μουντιάλ. Η Γεωργία δεν προκρίθηκε στο Μουντιάλ. Εντάξει, τι να κάνουμε, δεν φταίει και ο ίδιος ο παίκτης. Έτσι είναι τα πράγματα. Ο Κβαρατσχέλια είναι αυτός, ο οποίος αγωνίζεται στην Παρί. Ήταν ο καλύτερος παίχτης της Παρί τη φετινή σεζόν. Καλύτερος και από το Βιτίνια, καλύτερος και από τον Ντεμπελέ. Στα μάτια μου δεν είχε πραγματικά αντίπαλο στο Champions League ο Κβαρατσχέλια. Ήταν τρομερός. Κουβάλισε, δηλαδή, κυριολεκτικά τα γκολ που είχε βάλει ο Κβαρατσχέλια ήταν πάρα πολύ κρίσιμο με την Παρί.
Τα βάζε σε φάση όπου η Παρί το χρειαζόταν, έδινε λύσεις, δεν μπορούσε κανείς να το μαρκάρει. Κατ' εμέ ο Κβαρατσχέλια ήταν ο καλύτερος παίκτης της Παρί. Και αν έλυγε η σεζόν πριν το Μουντιάλ, δηλαδή μετά τα πρωταθλήματα, ο Κβαρατσχέλια για μένα θα ήταν το νούμερο 1 ή το νούμερο 2 φαβορί για την κατάκτηση της μπάλας. Οπότε εγώ προσωπικά, επειδή τώρα είναι δύσκολη η κατάσταση, δηλαδή είναι μια φάση όπου υπολείπεται λίγο σε international, αλλά υπερισχύει πάρα πολύ σε club football. Δεν ξέρω. Αυτό παίζει ρόλο το πώς θα το δει και η France Football. Εγώ, σαν Στέλιος, προσωπικά τον Κβαρατσχέλια θα τον είχα top 5. Σίγουρα. Δεν ξέρω αν θα τον είχα νούμερο 1. Νομίζω το Mundial παίζει ρόλο, όπως και να το κάνουμε. Εγώ θα τον είχα προσωπικά και στο top 5 και πιστεύω ότι εκεί θα είναι. Αλλά λογικά στο 5 μπορεί και στο 6 να καταλήξει εν τέλει ο Κβαρατσχέλια. Προχωράμε σε ένα παίχτη ο οποίος σίγουρα δεν είναι παρόμοια κατάσταση, καθώς ο Harry Kane έχει κάνει τρομερά πράγματα σε club level, έχει ακραία στατιστικά, πήρε την Bundesliga, εντάξει, δεν είναι και τόσο μεγάλο επίτευγμα αυτό, όμως έχει τρομερά στατιστικά, ήταν μαζί με τον Ολίσε οι καλύτεροι παίχτες της Bayern, έχει φτάσει στα τελικά του Mundial, ναι, και στο Mundial, αλλά και στο Champions League. Είναι ένας παίκτης που και στις δύο ομάδες είχε πρωταγωνιστικό ρόλο. Στην Αγγλία, εντάξει, υπάρχει ένα debate ότι θα μπορούσε ο Bellingham να είναι καλύτερος από τον Kane. Παιδιά, και οι δύο ήταν σημαντικοί. Θεωρώ ότι ο Kane ήταν πιο πολύ στην αρχή, μετά πήρε μπρος ο Bellingham. Παρ' όλα αυτά, και ο Kane ήταν πρωταγωνιστής. Έχει τα στατιστικά, έχει τα νούμερα. Το μόνο που δεν έχει είναι τα τρόπαια. Αν είχε και τα τρόπαια, έστω ένα από τα δύο, δεν λέω και τα δύο, έστω ένα από τα δύο, για μένα θα ήταν ομόφωνα ο νούμερο 1 αυτή τη στιγμή. Τα τρόπαια όμως παίζουν ρόλο, όπως και να το κάνουμε, όπως και τα στατιστικά τα οποία έχει. Εγώ προσωπικά θεωρώ ότι αξίζει ένα τριάδα ο Kane. Όπως είπα, δεν υπάρχει ξεκάθαρο φαβορί. Παρ' όλα αυτά, θεωρώ ότι ο Kane αξίζει την τριάδα. Νομίζω θα καταλήξει εκεί. Επόμενο στη λίστα, παιδιά, και είναι ο καλύτερος παίκτης όλων των εποχών. Το έδειξε και φέτος στο Mundial. Δεν έχουμε λόγια να πούμε για αυτόν τον παίκτη. Έχει κάνει τα πάντα. Στο Mundial πήρε την Αργεντινή από το χεράκι. Πραγματικά, άμα ο Μέση δεν ήταν στο Mundial, η Αργεντινή δεν ξέρω πραγματικά πού θα έχει αποκλειστεί. Θεωρώ ότι κάπου εκεί με τον Κάπο Βέρντε, αν όχι με τον Κάπο Βέρντε, με την Αίγυπτο θα έχει φύγει. Ο Μέση ήταν ο καλύτερος παίκτης της Αργεντινής και του Mundial, κατά τη γνώμη μου. Όλες οι μπάλες πήραν στα πόδια του. Σημαντικότατος παίκτης. Δυστυχώς όμως χάνει πάρα πολύ το γεγονός ότι παίζει στο MLS. Είναι ένα πρωτάθλημα το οποίο είναι σκαλιά κάτω από τα ευρωπαϊκά, τα top ευρωπαϊκά εννοώ. Οπότε δεν θεωρώ ότι ο Μέση, ακόμη και να έπαιρνε το Mundial, θα ήταν το νούμερο 1 φαβορί. Σίγουρα θα ήταν οι πιθανότητες του πολύ καλύτερες. Αλλά παιδιά, ειδικά τώρα που δεν το έχει πάρει κιόλας, με θλίβει που το λέω, αλλά εντάξει, έχει ήδη 8, είναι 39. Δηλαδή εντάξει, οκ. Λογικό μεν. Ο Μέση θεωρώ ότι θα είναι με το ζόρι δεκάδα, δηλαδή αν ήταν να τον βάλω κάπου, εγώ προσωπικά σαν Στέλιος τον τοποθετούσα θέση νούμερο 9 έως 13, δηλαδή κάπου εκεί θα παίζει στα μάτια μου. Θεωρώ όμως ότι επειδή εντάξει έχει και το όνομα προφανώς που παίζει ρόλο στα μάτια της France Football, θεωρώ ότι ο Μέση θα είναι δεκάδα, αλλά εκεί στη θέση 9 με 10. Δηλαδή δεν θεωρώ ότι θα πάει παραπάνω από τη θέση 9-10, μόνο και μόνο για το top Mundial που έχει κάνει. Και το εντάξει. Και είναι και νοσταλγία του ότι σταματάει ο Μέση το ποδόσφαιρο στο Mundial, δηλαδή δεν θα ξαναδούμε Μέση στο Mundial. Επόμενο στην κουβέντα μας, και ένα παίκτης που πραγματικά ήθελα να συζητήσω πάρα πολύ από όταν σκέφτηκα να κάνω αυτό το βίντεο, και είναι ο Φαμπιάν Ρουίθ. Φοράμε και την ίδια φανέλα. Λοιπόν, ο Φαμπιάν Ρουίθ είναι ένας παίκτης ο οποίος έχει κάνει τρομερές σεζόν και με την Παρί και με την Εθνική. Πολλοί θεωρούν ότι επειδή έχει πάρει τα τρόπαια αξίζει να κατακτήσει τη χρυσή μπάλα. Εγώ θα πω ότι δεν θα τον έβαζα στα top 3. Μπορεί παρόλα αυτά, λόγω των τροπαίων, να καταλήξει θέση νούμερο 3 ίσως, το πολύ. Εγώ προσωπικά θα τον έβαζα στη θέση 3 με 5 κάπου, για τον απλούστατο λόγο ότι για να καταφέρει μέσος να φτάσει τόσο ψηλά στη χρυσή μπάλα, πρέπει να είναι ο πρωταγωνιστής της ομάδας. Δυστυχώς ο Ρουίθ, παρόλο που ήταν πάρα πολύ καταλυτικός παίχτης, πάρα πολύ σημαντικός παίχτης,
και στην Ισπανία και στην Παρί, έχει πάρει και Τσουλού, έχει πάρει και Μουντιάλ, δεν ήταν πρωταγωνιστής. Δεν ήταν ο παίχτης που τον έβλεπες και έλεγες αυτός ξεχωρίζει. Ήταν ένας παίχτης που έκανε δουλειά, έκανε πολύ καλή δουλειά, όμως υπήρχαν και άλλοι παίχτες στην ομάδα του όπου κάνανε καλύτερη δουλειά. Θεωρώ ότι ο Ρουί θυμίζει λίγο Βαράν το 18, όπου είχε πάρει και το Μουντιάλ, είχε πάρει και το Champions League. Όμως εντάξει, δεν ξεχώρισε σε κανένα από τα δύο και συνεπώς δεν ήταν ούτε καν στην κουβέντα να το κατακτήσει. Ο Ρουίθ πιστεύω ότι είναι λίγο παραπάνω στην κουβέντα. Εγώ προσωπικά θα τον έβλεπα εκεί στη θέση 5. Πάμε τώρα στο Wonderkid της Μπαρτσελώνα, στο Wonderkid της Εθνικής Ισπανίας και αυτός δεν είναι άλλος από τον Λαμίν Γιαμάλ. Εκπληκτική χρονιά με την Μπαρτσελώνα, πιο όριμος, πιο καλός από πέρυσι. Δεν θεωρώ ότι έχει πέσει. Λένε πολλοί ότι έχει πέσει, διαφωνώ καθέτος. Το θέμα ήταν απλά ότι γιατί τον μπερδεύουν πολύ. Γιατί ο Γιαμάλ έκανε τεράστιο άλμα από την προηγούμενη σεζόν σε σχέση με την προπέρσινη και αυτή η μεγάλη διαφορά φάνηκε. Τώρα από την προπέρσινη με την περσινή δεν είχε κάνει τόσο άλμα. Παρ' όλα αυτά όμως έχει βελτιωθεί. Βλέπουμε ένα Γιαμάλ που είναι βελτιωμένος, πιο όριμος, παίζει πιο έξυπνα, παίζει πιο τακτικά. Έχει οριμάσει το παιχνίδι του. Είναι καλύτερο. Στατιστικά καλύτερα και από πέρυσι. Οπότε είναι ένας παίχτης που έχει δώσει λύση στην Μπαρτσελώνα. Είναι ο καλύτερος παίχτης στην Μπαρτσελώνα στα μάτια μου. Συναγωνίζεται και με τον Πέντρη. Έχει πάρει τη Λα Λίγκα. Μετράει και αυτό, εντάξει. Με τη Real συναγωνίζεται, δεν είναι μικρή ομάδα. Παρόλο που έκανε κακή σεζόν, είναι η Real, είναι υπολογίσιμη. Δεν μπορείς να την παραλείψεις. Θεωρώ λοιπόν ότι ο Γιαμάλ για μένα είναι στα top φαβορί για το λόγο ότι κατέκτησε και το Μουντιάλ. Όπως και να το κάνουμε, παιδιά, είναι σημαντικό το να κατακτήσει το Μουντιάλ. Πάρα πολύ. Έχω διαβάσει σχόλια που λένε ότι εντάξει, ο Γιαμάλ έκανε κακό Μουντιάλ, ήταν άθλιος στο Μουντιάλ. Αλλά παιδιά, να το διευκρινίσουμε λίγο, τα στατιστικά δεν σημαίνουν απαραίτητα ότι ο παίχτης ήταν καλός. Μετράνε, το ξέρω, και εγώ τα έλαβα υπόψη μου όταν κάνοντας αυτήν εδώ το βίντεο. Όμως, παιδιά, δεν είναι το α και το μέγα τα στατιστικά. Στο Μουντιάλ ο Γιαμάλ, άμα έβλεπε κανείς όλους τους αγώνες της Ισπανίας, θα καταλάβαινε ότι ήταν εκπληκτικός παρόλο που δεν έκανε γκολ ή assist. Και ο λόγος που δεν έκανε γκολ ή assist είναι απλός. Πέφτανε πάνω του πόσα άτομα. Οι αντίπαλοι προπονητές αυτό θέλανε. Να πέφτει υπεραριθμία πάνω στο Γιαμάλ, έτσι ώστε ο Γιαμάλ να μην κάνει ευκαιρία από το 0. Γι' αυτό το λόγο ο Γιαμάλ περιοριζόταν αρκετά. Όμως χρησιμοποιήθηκε πάρα πολύ προς συμφέρον της Ισπανίας αυτό, καθώς το Λαφουέντε το κατάλαβε κιόλας από το πρώτο παιχνίδι αυτό. Και το πολύ απλό που έκανε είναι ότι απλά απομονώνανε το Γιαμάλ, του δίνανε την μπάλα, τράβαγε παίχτες και ο Γιαμάλ ουσιαστικά δημιουργούσε χώρους για τους συμπαίκτες του. Ένας τέτοιος παίκτης λοιπόν δεν μπορεί να θεωρηθεί κάτι άλλο πέρα από σημαντικότατος. Δεν λέω ότι ήταν ο καλύτερος παίκτης της Ισπανίας. Θεωρώ πάντως ότι είναι σε αυτή την κουβέντα, είναι από τους καλύτερους παίκτες της Ισπανίας και μόνο ποιοτικά να το δεις, ο παίκτης είναι απίστευτος. Κλείνοντας τώρα τη λίστα μας, θα πάμε στον επόμενο, ο οποίος δεν είναι άλλος από τον Κιλιάν Εμπαπέ. Ο παίκτης από εδώ που βλέπουμε έχει κάνει πολύ καλή σεζόν με τη Real. Δεν θα την έλεγα απίστευτη, δεν θα την έλεγα όμως ούτε μέτρια. Είναι αρκετά καλή σεζόν με τη Real. Πρώτο σκόρερ στη La Liga, στο Champions League δεν έχει φτάσει εκεί που έπρεπε να φτάσει. Το κλείνουμε για το κομμάτι της Real. Στη Γαλλία την έχει φτάσει μέχρι τους 4. Όπως είπαμε και στο κομμάτι του Dembélé, είναι underachievement αυτό για τη Real, από τη Γαλλία, το ότι δεν έχει φτάσει στην κατάκτηση και ούτε καν στον τελικό. Βγήκε πρώτο σκόρερ και του Μουντιάλ. Είναι ένας παίκτης που ξεχώριζε μες στο γήπεδο. Δεν μπορείς να μην τον αφήσεις. Δεν μπορείς να τον αφήσεις εντελώς εκτός λίστας. Στατιστικά είναι πάρα πολύ καλά. Λείπουν τα τρόπαια, όπως και στην περίπτωση του Harry Kane λείπουν τα τρόπαια. Ο Εμπαπέ όμως δεν έχει καταφέρει ούτε εγχώρια να ξεχωρίσει. Καθώς η Real ήταν κακή και στο πρωτάθλημα και η Barcelona το έχει πάρει 3-4 αγωνιστικές πριν τελειώσει. Οπότε δεν μπορώ να δω ένα παίχτη ο οποίος δεν έχει καταφέρει με την ομάδα του, με καμία από τις ομάδες του κάτι, και η Real αποκλείστηκε και νωρίς στο Champions League. Οπότε είναι λίγο διαφορετικό με τον Kane. Ο Kane έχει φτάσει πιο ψηλά και στα δύο και έχει κατακτήσει και την domestic τρόπαια. Οπότε κατά με δεν είναι, μοιάζουνε, αλλά δεν είναι τόσο κοντά. Οπότε για τον Εμπαπέ δεν θα έλεγα ότι είναι top φαβορί. Θα έλεγα ότι σίγουρα είναι δεκάδα. Μόνο και μόνο που είναι ο Εμπαπέ είναι δεκάδα. Δεν θα τον έβαζα πεντάδα εγώ προσωπικά. Όμως πιστεύω ότι μόνο και μόνο το όνομα μπορεί να φτάσει στη θέση νούμερο 4-5.
Και κλείνοντας το βίντεο, αυτό ήτανε. Ελπίζω να σας άρεσε. Το σκεφτόμουν πάρα πολύ καιρό να το κάνω αυτό το βίντεο. Επιτέλους το έκανα. Είναι σκέψεις που και εμένα ουσιαστικά με δυσκολεύουν. Δεν ξέρω κι εγώ ποιος την αξίζει. Ουσιαστικά καταλήξαμε στο ότι ο Γιαμάλ και ο Κέιν είναι τα top 2 φαβορί, κατά τη γνώμη μου. Δεν θα μου κάνει εντύπωση αν δω μέσα στην τριάδα να παίζει πάρα πολύ και ο Ντεμπελέ, να παίζει πάρα πολύ και ο Ρουίθ, να παίζει πάρα πολύ και ο Ρόντρι. Αλλά κατ' εμέ δεν νομίζω ότι υπάρχει παίχτης πέρα από τον Κέιν και από τον Γιαμάλ που δεν αξίζει τόσο πολύ. Οπότε κλείνω το βίντεο με αυτά τα δύο φαβορί. Θα έρθουν πολλά ακόμη βίντεο. Θα είναι και ο Άρτης θα επιστρέψει μετά τις διακοπές του ξεκούραστος. Να κάνουμε και άλλα ωραία βιντεάκια. Θα επιστρέψουμε και στο στούντιο σε κάτι μέρες. Οπότε έρχονται πολύ ωραία exciting videos. Και κάντε ένα like, ένα subscribe. Βοηθάει και πάρα πολύ να κάνετε και ένα σχόλιο, γιατί δείχνει το engagement. Οπότε θα το εκτιμούσαμε πάρα πολύ αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.